Γεια σας παιδιά, αυτό εδώ είναι το Galaxy J7, Samsung Galaxy J7 του 2017, το οποίο είχε ένα ατύχημα, έπεσε και χτύπησε σε αυτήν εδώ τη γωνία, την κάτω δεξιά γωνία, και από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα έχει χαλάσει η οθόνη η AMOLED, η εσωτερική οθόνη, και βλέπετε εδώ πέρα. Και αυτό εδώ στην αρχή ήταν πιο μικρό και σιγά σιγά αρχίζει και επεκτείνεται. Εδώ πέρα αισθάνεται μια χαρά η οθόνη, βλέπετε εδώ πέρα. Απλά δεν έχουν χαλάσει εδώ πέρα τα pixels, δεν έχει χρώμα, ξέρετε τώρα.